Τώρα, επειδή τις προηγούμενες ημέρες έτσι πληροφορηθήκαμε ότι ενδεχομένως να βρεθείτε το προσεχές διάστημα στην Κρήτη, ετοιμάζετε μία κάθοδο στο νησί, γνωρίζω ότι είστε λάτρης του νησιού, αγαπάτε την Κρήτη. Αγαπώ πολύ την Κρήτη, την έχω γυρίσει και το βόρειο τμήμα τους και το νότιο τμήμα τους πολλές φορές. Έχω εμπειρίες, έχω καλούς φίλους. Από την πρώτη στιγμή που ήρθα στο Υπουργείο θέλω να έρθω στην Κρήτη, αλλά πρώτον οι υποχρεώσεις, δεύτερον ο COVID μου την έχει στερήσει αυτή τη δυνατότητα. Όμως μέσα στις επόμενες εβδομάδες σίγουρα θα κατέβουμε. Ο πρώτος άξονας της επίσκεψης κάτω θα είναι η ανοιχτή διαβούλευση για το μέλλον της κοινής αγροτικής μας πολιτικής. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο εύχομαι να είμαστε καλά, να μας δίνει ο Θεός δύναμη, να έχω τη δυνατότητα να επισκεφθώ όσο περισσότερα μέρη παραγωγικά του αγαπημένου τόπου σας και να μιλήσω με τους παραγωγούς, να δούμε τις δυσκολίες, να μιλήσω με τις ενώσεις και να ανακοινώσουμε κάποια πράγματα εκεί από τη μια και από την άλλη να σκεφτούμε, να σχεδιάσουμε και να οραματιστούμε μαζί. Αυτή η επίσκεψη θα είναι μέσα στον Ιούνιο, κύριε Υπουργέ? Πιστεύω ναι. Ωραία. Τώρα, υπάρχει ένα πρόγραμμα για νέους αγρότες, ένα πρόγραμμα επιδότησης 40.000 ευρώ. Και όταν είπα σε φίλους τηλεθεατές ότι απόψε θα σας έχω στην εκπομπή, μου ζήτησαν να σας μεταφέρω για ποιο λόγο δεν γίνονται μεταβιβάσεις από το Εθνικό Απόθεμα για αυτό το συγκεκριμένο πρόγραμμα, που όπως καταλαβαίνετε είναι μια ουσιαστική ανάσα για τους νέους αγρότες. Κοιτάξτε, υπήρχε μια παραδοσιακή λογική στο πώς γινόταν αυτού του είδους η κατανομή και στο ποια ήταν η πολιτική του Υπουργείου. Εμείς φέρνουμε έναν αέρα αλλαγής εδώ. Όπως μάλλον θα έχετε ακούσει για να αναφέρεστε σε αυτό το πρόγραμμα που θα φτάνει μέχρι 40.000 ευρώ στο δικαιούχο, υπερδιπλασιάσαμε τα χρήματα του προγράμματος αυτού και ψάχνουμε να βρούμε από παντού πόρους για να ενισχύσουμε κι άλλο τα προγράμματα νέων αγροτών. Παράλληλα, κοιτάω σε όλες τις κατευθύνσεις και κυρίως στην κατεύθυνση των τραπεζών για πιο εύκολες χρηματοδοτήσεις, για να ενισχύσουμε τη δυνατότητα των νέων ανθρώπων, είτε πολύ νέων στην ηλικία, είτε νέων στο επάγγελμα του γεωργού, του κτηνοτρόφου, του αλιέα, για να μπουν σε αυτόν τον χρυσό τομέα της ελληνικής οικονομίας. Μαζί με αυτό ενισχύουμε και την κατεύθυνση των βιολογικών και ποιοτικών προϊόντων. Είναι πίστη μου ότι το μέλλον είναι εκεί. Δηλαδή αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι αυτά τα καλύτερα προϊόντα που έχουμε από τον ευλογημένο αυτό τόπο που προερχόμαστε, να τα κάνουμε ακόμα καλύτερα. Μάλιστα. Και να κερδίζουμε, η προστιθέμενη αξία μας να βρίσκεται πρώτον στην ποιότητα, σε αυτό που ζητάει και είναι αυτή τη στιγμή η ανάγκη των μεγάλων κοινών του εξωτερικού, δηλαδή στα βιολογικά προϊόντα, σε αυτά τα οποία καλύπτουν και άλλα κομμάτια εκτός από τη γεύση, δηλαδή την υγεία κατά κύριο λόγο, και να ενισχύσουμε με αυτόν τον τρόπο τις παραγωγές οι οποίες δίνουν προστιθέμενη αξία και βέβαια προστατεύουν και το περιβάλλον. Υπάρχει κάτι που θα μπορούσε να επηρεάσει την καταβολή των επιδοτήσεων στους αγρότες και στους δικαιούχους την επόμενη περίοδο, κύριε Υπουργέ? Όπως αντιλαμβάνεστε, το θέμα των επιδοτήσεων και διαχρονικά τους αγρότες, τους ανθρώπους του πρωτογενή τομέα σε ολόκληρη τη χώρα. Αυτό είναι μια ευρωπαϊκή πολιτική. Οι επιδοτήσεις θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Πρέπει να επιδοτούμε τα αγροτικά μας προϊόντα. Πρέπει να επιδοτούμε τους ανθρώπους που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα, γιατί είναι ο πιο δύσκολος τομέας. Εγώ έχω μεγάλο σεβασμό στα αρρωδιασμένα χέρια και στις δυσκολίες 360 μέρες το χρόνο να βρίσκεις στο έλεος των φυσικών συνθήκων, οι οποίες δεν είναι πάντοτε θετικές και ιδιαίτερα στον καιρό μας με την κλιματική αλλαγή. Αλλάζουν πάρα πολύ και δημιουργούν μεγάλα προβλήματα. Οπότε προφανώς θα υπάρχουν οι επιδοτήσεις. Δεν σας κρύβω και το έχω ξαναπεί, θα τα πούμε και στην Κρήτη, ότι ευελπιστώ να κάνουμε κάποιους εξορθολογισμούς σε αυτές τις επιδοτήσεις και πάλι θα γυρίσω σε αυτό που ξεκινήσαμε το τελευταίο κομμάτι της κουβέντας μας, να ενισχύσουμε περισσότερο τους νέους ανθρώπους, αυτούς οι οποίοι έχουν πραγματική ανάγκη για ενίσχυση, για να μπουν και να δώσουν μια νέα δυναμική στον κλάδο. Υπάρχει περίπτωση οι επιδοτήσεις φέτος να δοθούν και νωρίτερα, κύριε Υπουργέ? Κάνουμε όλες τις δυνατές προσπάθειες. Είχαμε κάποια προβλήματα που ήρθαν από το παρελθόν στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Τα εξορθολογήσαμε όμως και σήμερα γίνονται στο σωστό χρόνο οι πληρωμές. Υπήρξαν κάποιες καθυστερήσεις που, όπως είπα, οφείλονται σε αβελτηρίες του χθες.
Αλλά πιστεύω ότι όλα θα γίνουν στην ώρα τους και δεν θα έχουμε προβλήματα. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την απόψινή συνέντευξη. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Εγώ σας ευχαριστώ και εύχομαι η Κρήτη φέτος να έχει μια πολύ καλή τουριστική σεζόν και θα τα πούμε από κοντά μέσα στις επόμενες εβδομάδες. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.